Είμαι η Φίλης Χρυσού. Έρχομαι από το μέλλον. Για πάνω από 12 γήινα έτη έχω εκτίσει ένα πραγματικό διδασκαλικό πνευματικό έργο με την ομάδα μου, η οικογένεια, Ακαδημία Ανάληψης 1111. Φέρνω στην τρίτη διάσταση τις πνευματικές τεχνολογίες του φωτός, τα αμυντικά σεμινάρια οντολογικής ολοκλήρωσης, τη συστημική αναδρομή μου μέσα από προσωπικές συνεδρίες χωροχρονικής υπερθεραπείας, συνοδευόμενα από τα 2 Ευαγγέλια του Φωτός, βιβλία μου, Κοσμική Μοίηση της Γης στην πέμπτη διάσταση, Κοινωνία με τη χρηστική συνειδητότητα, σε 4 επιτυχημένες εκδόσεις και Ο Κώδικας του Θεού, το Ευαγγέλιο του Χριστού, Αποκάλυψη Ιωάννη, Αποκωδικοποίηση, πρότυπες δυναμικές προσευχές. Τα 2 αυτά Ευαγγέλια κοσμογονίας γεφυρώνουν την ηχθιακή με την υδροχοϊκή νέα χρυσή εποχή και μέσα από τη διδαχή, το έργο και το λόγο παρουσίας του Χριστού στον κόσμο μας. Ερχόμαστε από το μέλλον και πολεμάμε με σοφία και αγάπη στην τρίτη διάσταση, στο παρελθόν. Είμαι εδώ για να συναντήσω τις έτοιμες αδελφές ψυχές, ερχόμενες από τις ψυχικές μας πατρίδες, οι οποίες παγιδεύτηκαν στον τροχό των ενσαρκώσεων της τρίτης διάστασης, με σκοπό να πραγματοποιήσουμε θεραπείες και την καρμική απελευθέρωση και ασφαλή επιστροφή στην εστία, κερδίζοντας στραχόμενα σε εσωτερικό επίπεδο την ανάληψη στο φως, μέσα από τη φώτιση που είναι απλώς ενθύμηση. Απευθύνουμε στους μαθητές, εκολεπτόμενους δηλαδή δασκάλους, που έχουν το κάλεσμα να απελευθερωθούν, να ολοκληρωθούν μέσα από τη δική μου πύλη φωτός ευκαιρία. Ευπρόσδεκτοι όλοι όσοι εμπνέεστε από την παρουσία μου φυσικά. Δεν βρίσκομαι εδώ για την απόκτηση ακολούθων ή προσωπολατρεία. Και όσοι έτοιμοι με ψάχνουν, με βρίσκουν. Στην πορεία μου, ως τώρα βλέπω ψυχές να θεραπεύονται, να εξελίσσονται, να προοδεύουν. Με την Ακαδημία μας εδραιώσαμε τις νέες πύλες του φωτός σε ημερομηνιαίες πύλες για τον πλανήτη Γη, στον ελλαδικό χώρο και αλλού. Ενεργοποιήσαμε τα ιερά τρίγωνα μεταξύ των πυλών, ενογειώσαμε υπέρτατες αρχέτυπες μοναδικές μοιήσεις του φωτός μέσα από τα σώματά μας. Οι μοιήσεις συμπλήρωσαν σε 12 γήινα έτη την σφραγίδα του Θεού, πνευματικό υπερόπλο, αγάπης και φωτός, υπερασπίδα του Θεού ή του πολεμιστή του φωτός, η οποία πλέον γιώθηκε στη γη. Είμαστε πλέον η ζωντανή πύλη του Αγίου Πνεύματος στη γη, η ζωντανή υλοποίηση Θεού και θαυμάτων. Την υπερασπίδα ζωντανή προσευχή τη χορεύουμε, υμνώντας τη ζωή και τον Παντημιουργό σε κάθε μας έκφραση. Προσκαλούμε τους έτοιμους σε αυτή τη γιορτή υλοποίησης Θεού, στα πλαίσια της επικείμενης πραγματικής ανάληψης της γης στην πέμπτη διάσταση του φωτός. Βρισκόμαστε σε αυτόν τον κόσμο, στην τελική φάση ανάληψής του στο φως, συμβάλλοντας ενεργά στην εξαίτηση και εκπλήρωση του θεϊκού σχεδίου για τη γη και όλο το σύμπαν. Καλωσορίζουμε τις νέες γενιές αστροψυχών, εμείς της πρώτης γραμμής πυρός, οι οποίοι ανοίξαμε το δρόμο για την ευμενέστερη αποδοχή και εκπλήρωση του ψυχικού σχεδίου τους με τη σειρά τους και την τυχόν αποστολή τους. Μοιράζομαι την υπεργνώση μου από το μέλλον αλλά και από το βαθύ παρελθόν ως οντότητα, μέσω αληθινής διασύνδεσης με τον κόσμο του αληθινού φωτός, προσφέροντας έτσι μοναδικές, αρχέτυπες, αληθινές διδασκαλίες που δεν έχουν δοθεί ποτέ ξανά στη σημερινή εποχή. Το αποδεδειγμένο και πραγματικό έργο μου βρίσκεται στο κανάλι μου στο YouTube, Φίλης Χρυσού, και σε άλλες πλατφόρμες. Με αγάπη, Φίλης Χρυσού, Andromeda Galactica, Iris.
Χρυσού, συγγραφέας και soul coach. Αποφάσισα να σας πάρω μαζί μου σήμερα, να περάσουμε μια μέρα μαζί. Αποφάσισα να επικοινωνήσω με τη νέα γενιά, ήρθε η ώρα να μιλήσουμε. Όπως θα ξέρετε, είμαι εδώ και μία 12ετία στα πνευματικά δρόμενα. Δεν θα πω πολλά γιατί έχω ανεβάσει ήδη πολλά βίντεο. Σας δείχνω τι έχω κάνει όλα αυτά τα χρόνια, μια και έχω ντοκουμέντα του πραγματικού μου έργου σε όλη αυτή τη διαδρομή με την ομάδα μας. Ακαδημία Ανάληψης 11-11 και έχοντας προσφέρει 2 Ευαγγέλια του Φωτός βιβλία, πορευόμαστε με τα μυητικά σεμινάρια οντολογικής ολοκλήρωσης, τις συστημικές αναδρομές μου, προσωπικές συνεδρίες, το μοναδικό μου θεραπευτικό σύστημα χωροχρονικής μεταθεραπείας θα έλεγα. Μόλις ξεκίνησε μια νέα playlist στο κανάλι μου στο YouTube Φίλης Χρυσού με τις προσωπικές συνεδρίες που πιστεύω θα βοηθήσουν πάρα πολλούς. Έχει γίνει πολύ σοβαρή δουλειά όλα αυτά τα χρόνια. Όπως ξέρετε, κάνω ίδια τις παραγωγές μου, όπως και είμαι εκδότης των βιβλίων μου. Κάνω τις παραγωγές, τα βιβλία, όλη τη δουλειά, τα γραφικά, την επιμέλεια κειμένων. Τα πάντα περνάνε από μένα. Εγώ ολοκληρώνω τα πάντα μέχρι τέλους. Οπότε είναι πολύ απαιτητικό όλο αυτό. Έχω βάλει πολύ ψηλά τον πύχη, ποιοτικά. Επίσης γιατί θα ήθελα να σας μεταφέρω μέσα από τα δικά μου χαρίσματα και δώρα που φέρνω την επαφή με το πνευματικό κόσμο και με την ψυχή μας μέσα από εικόνες και ήχους. Βρισκόμαστε στην εποχή της εικόνας και του ήχου άλλωστε. Το θέμα που θέλω να μοιραστώ μαζί σας σήμερα είναι η ναρκισσιστική οικογένεια. Εγώ δεν θα σας πω αυτά που έχετε ακούσει στο TikTok και τις μιμήσεις και τα αναμασίματα αντιγραφή επικόλληση. Θα πούμε άλλα πράγματα μαζί. Γιατί πάντα μέσα από τον αυθεντικό τρόπο, μέσα από τον οποίο διάγω αυτό το κανάλι όλα αυτά τα χρόνια, διάγω κάνοντας ένα κανάλι με τον πνευματικό κόσμο και τον εσωτερικό μου γαλαξιακό αγγελικό διδάσκαλο, την Andromeda Galactica, όπως ξέρετε πολύ από τα προηγούμενα χρόνια. Διάγουμε με αυθεντικότητα και αλήθεια ένα δρόμο, ο οποίος είναι ο λιγότερο περπατημένος. Αυτό το λιγότερο περπατημένο δρόμο είχα διαλέξει και εγώ από παιδί, γιατί ούτως ή άλλως ήμουν ένα διαφορετικό παιδί. Σε αυτό τον επόμενο 12 κύκλο θα μοιραστώ μαζί σας βιογραφικά μου σημεία, όπως και το τρίτο βιβλίο μου είναι βιογραφικό. Επειδή έχω έρθει με ανάμνηση και πλήρη ενθύμηση του ταξιδιού της ψυχής μου και έχοντας πρόσβαση στα αξικά παρτσιμπαντικά αρχεία και δικαίωμα, έτσι μπορώ να σας δώσω πληροφορίες που δεν έχουν δοθεί ποτέ ξανά. Όλα αυτά τα χρόνια το προφητικό μου κανάλι άλλωστε έχει δείξει ότι δεν έχει παρεκκλίνει πουθενά και εκπληρώνονται φυσικά όλα αυτά που έχω προείπει. Θα ήθελα να σας δείξω λοιπόν ένα άλλο δρόμο, το λιγότερο περπατημένο. Είναι αυτός ο δρόμος που δεν περίμεναν κάποιοι για να τον δουν, να τον γνωρίσουν. Πολλοί βλέποντας ένα πνευματικό εισηγητή και διδάσκαλο πιστεύουν ότι ο διδάσκαλος πρέπει να είναι έτσι όπως πιστεύουν, όμως αυτό δεν ισχύει. Ο διδάσκαλος διδάσκει με έναν τρόπο που αντέχουν λίγοι και προφανώς αυτοί όμως που είναι ιδεάτες και ομοιοπραγματικοί και έχοντας καθαρή ψυχή και καθαρή πρόθεση, φυσικά το βρίσκουν πολύ πιο εύκολο το δρόμο αυτό. Αντιστέκονται όσοι έχουν σοβαρά θέματα με τα σκοτάδια τους
Και εδώ ερχόμαστε λοιπόν να ρίξουμε φως στα σκοτάδια μας και να δούμε με ποιο τρόπο θα τα μετουσιώσουμε σαφώς. Έτσι λοιπόν η ναρκισσιστική οικογένεια ως θέμα ήταν και το δικό μου θέμα από παιδί. Μεγάλωσα σε ένα πολύ επιθετικό τοξικό περιβάλλον και στο σχολείο υπήρχε αυτό το θέμα. Υπήρχε μια εποχή που τα χτυπούσαν τα παιδιά οι δάσκαλοι και πολύ άσχημα μάλιστα, κάποιοι τρελοί. Απλά για κάθε λουλουδάκι που ζωγράφιζα στο τετράδιο των μαθηματικών έτρωγα και μία με το χάρακα στο χέρι. Αυτό με χάραξε ψυχικά, όπως και πάρα πολλές άλλες εμπειρίες. Όμως εγώ έγινα καλλιτέχνης και αυτός ήταν ο δρόμος μου. Ευτυχώς που δεν επέτρεψα να μου τον κόψουν αυτόν τον δρόμο, γιατί μέσα από αυτόν άνθησα. Μέσα από αυτόν επιβίωσα την επαφή με τη φύση και τις τέχνες και τα γράμματα. Κάποτε τους βρήκα αυτούς τους δασκάλους και έσκυψαν το κεφάλι και έφυγαν όταν τους είπα, θυμάστε. Γενικά τα πάντα τα βρίσκουμε μπροστά μας στην πορεία. Έτσι λοιπόν πέρασα το bullying και το gaslighting, αυτό που έχοντας ένα χαρισματικό ευαίσθητο παιδί λέμε ότι αυτός είναι ο αποδιοπομπαίος τράγος και άρα αυτόν θα σκοτώσουμε. Όλη η οικογένεια μου έκανε bullying και επιθέσεις και φυσικά όταν εγώ αντιδηλωνόμουν και αντιδρούσα με αποκαλούσαν τρέλη φυσικά. Γιατί ο σκοπός αυτής της οικογένειας, θα περάσουμε σε ένα βαθύτερο επίπεδο τώρα, εδώ μιλάμε για τον κανιβαλισμό, για την ψυχιατρική, θα περάσουμε μέσα στην ψυχιατρική, την ποιητική ματιά του αρχαίου ελληνικού δράματος λοιπόν, όπου οι άνθρωποι οι οποίοι είναι απολυλωμένοι στο σκοτάδι πρέπει να θυσιάσουν κάποιον για να νιώσουν καλύτερα, για να του φορτώσουν τις αμαρτίες τους και να τις πάρει μαζί του. Αυτό είναι ένα βαθιά υποσυνείδητο αίσθημα και έτσι λοιπόν βρίσκουμε αυτόν που φαίνεται εύκολη λία και του φορτώνουμε το κακό μας. Αυτό λοιπόν το παιδί και συνεχόμενα ένας ενήλικας με θέματα και θέλουμε να δούμε και πώς γίνεται κάποιος νάρκισσος στην πορεία. Ένα παιδί από ναρκισσιστική οικογένεια μπορεί να γίνει ο επόμενος νάρκισσος. Ο θήτης, το θύμα και το θύμα που γίνεται θήτης. Όμως θέλω να πω ότι εγώ έβρισκα διέξοδο στις τέχνες και στη φύση. Έφευγα στο βουνό, μικρό παιδί, ήμουν φυσιολάτρης, μάζευα καρπούς, χόρτα, γενικά έκανα σπιτάκια, φτιάχνα σπιτάκια για να μένω μακριά από όλους, με τσιμεντόλιθους. Σήκωνα βάρη, αρκεί να είμαι μακριά. Ζωγράφιζα, μέχρι σήμερα επιμένουν και θέλουν να με αποκαλούν τρελή, λοιπόν. Κάπου έξω ακούγεται. Και λέω τώρα πώς γίνεται αυτή η τρελή να έχει επιβιώσει από όλα αυτά, να έχει βρει το δρόμο της, το φως της, να έχει εκπληρώσει τα όνειρά της, να έχει ταξιδέψει τον κόσμο. Έχω κάνει ταξίδια δωρεάν με υποτροφίες. Ακολούθησα την ψυχή μου, άκουσα την ψυχή μου και το κάλεσμα. Εκπληρώθηκα σε όλα τα είδη της τέχνης, τα οποία πολύ ωραία εκδηλώθηκα μέσα από αυτά. Απλά καταλάβαινα ότι δεν με κάλυπταν όλα, μέχρι που βρήκα τη συγγραφή και το λόγο και λέω εδώ θα μείνω για όσο χρειάζεται. Στη ζωγραφική θα επιστρέψω αργότερα, γιατί θέλω να σας δείξω μέσα από τη ζωγραφική και την τέχνη το πνευματικό κόσμο, αλλά μέσα από την ποιητική ματιά του καλλιτέχνη, που όμως μιλάει στην ψυχή όταν είναι αληθινή. Εδώ λοιπόν θέλω να βοηθήσω τα μικρά παιδιά, τους νέους, που ουσιαστικά υποφέρουν μέσα σε μια τέτοια οικογένεια. Οι ναρκισσιστικοί γονείς δεν αγαπούν κανέναν, απλά χρησιμοποιούν τον έναν εναντίον του άλλου και θεωρούν τους πάντες υπαλλήλους τους, τα παιδιά τους. Μπορεί να πούν περισσότερο ένα παιδί, αλλά
Δεν είναι αγάπη αυτό. Το ψυχολογικό πρότυπο λοιπόν του αρχαίου δράματος έχει να κάνει με τον κανιβαλισμό του αγγέλου. Αν τα καταφέρουν, τόσο ο άγγελος θα πεθάνει, θα αρρωστήσει. Ακόμα θα ήθελα να πω σε αυτούς τους ανθρώπους που μέχρι σήμερα ως ενήλικες πια αντιμετωπίζουν αυτόν τον πόνο ότι η μητέρα μου δεν με αγάπησε, ο πατέρας μου ήταν αδιάφορος και με βλέπουν ανταγωνιστικά, για παράδειγμα, και όμως υπάρχει ανταγωνισμός. Δεν καταλαβαίνουν αυτοί. Θα ήθελα να πω στους νέους ότι ο μόνος τρόπος για να ξεφύγουν από όλα αυτά και για να αντέξουν, να μην αλλοιωθεί η ψυχή τους, η καρδιά τους δηλαδή, είναι να βρουν ό,τι αγαπούν περισσότερο να κάνουν και μέσα από αυτό να δραπετεύσουν. Μέσα από τα ταλέντα τους. Γιατί το σίγουρο είναι ότι έχουν κάποιο ταλέντο και γι' αυτό τους φτάνουν. Κάτι έχουν που ξεχωρίζει. Θα ήθελα να βοηθήσω πάρα πολύ. Θέλω να σας πω ότι τα ενεργειακά άγγιστρα και τα βέλη που ρίχνουν αυτοί, η βαθιά τοξική, είναι αληθινά και μπορούν να προξενήσουν τεράστια ζημιά. Στον συναισθητικό, έμπαθ, ευαίσθητο, που λαμβάνει τα σήματα από το περιβάλλον του και φυσικά νιώθει όλη αυτή την αρνητικότητα σε υπέρμετρο βαθμό. Γιατί οι ενσυναισθητικοί είναι απλά χαρισματικοί. Νιώθουν τα πάντα, διαβάζουν τον περιβάλλον τους και τα αισθήματα των άλλων. Όταν φωτιστεί ο ενσυναισθητικός και προχωρήσει στη διαδικασία στον δρόμο της φώτισης, γίνεται μετουσιωτής. Από καθρέφτης λοιπόν που τον χτυπάνε όλοι γιατί καθρεφτίζει απλά το κακό τους, αρχίζει και μετουσιώνει το περιβάλλον του και δεν τον ενοχλούν τόσο πολύ οι ενέργειες αυτές. Και μαθαίνει να το σκάει, να φεύγει. Αυτό το παιδί λοιπόν, επειδή ζητιανεύει η αγάπη, γίνεται στην πορεία κάποιος που προσφέρει αδιάκριτα αγάπη, γιατί έχει ανάγκη περισσότερο, μπορώ να πω, σε περιπτώσεις να δώσει παρά να πάρει. Αλλά βαθιά μέσα του σίγουρα θέλει να αγαπηθεί αυτό το παιδί. Στην πορεία λοιπόν μπορεί να δημιουργήσει καταχρηστικές σχέσεις, να βρει η κόρη τον πατέρα της και ο γιος να βρει τη μαμά του στη σχέση του. Η περίπτωση να γίνει νάρκισσος είναι πολύ μεγάλη, γιατί ο νάρκισσος, ας πούμε για έναν άντρα, έχει μια αδιάφορη μητέρα και γενικά αδιάφορους γονείς. Οπότε δημιουργεί ένα πρότυπο ψυχολογικό, θεοποιεί τον εαυτό του, τον βάζει στο κέντρο των πάντων για να αντέξει και απαξιώνει τους πάντες για να μπορέσει να νιώσει σημαντικός. Δηλαδή πίστεψε στην ασημαντότητά του και γι' αυτό βασανίζει τους ανθρώπους στην πορεία. Αυτοί δεν μπορούν να θεραπευτούν, είναι έτσι. Τώρα αν είναι συγγενείς είναι πολύ δύσκολο να βρίσκεσαι δίπλα τους, γιατί φυσικά και δεν θα σε καταλάβουν ποτέ και είσαι απλά ένας εχθρός. Θα ήθελα να πω σε αυτά τα παιδιά λοιπόν που νιώθουν εγκλωβισμένοι με τέτοιους γονείς ή συγγενείς σε πολεμική κατάσταση, ότι θα πρέπει να εστιάσουν πολύ έντονα και βαθιά στον εαυτό τους και στην καρδιά τους και στα πραγματικά τους συστήματα. Ό,τι και να νιώθουν, θα πρέπει στην πορεία να φύγουν από αυτά τα περιβάλλοντα και χωρίς ενοχές. Μπαίνουν πολλές φορές αυτοί οι άνθρωποι στη σκέψη και στο φιλότιμο, αλλά απλά είναι χάσιμο χρόνου και ενέργειας, γιατί δεν ξέρουν να απολαμβάνουν, ζουν με ενοχές. Ότι μήπως έκανα κακό που άφησα τους γονείς μου ή τα αδέρφια μου επειδή δεν άντεξα. Όχι, η αλήθεια είναι ότι πρέπει να σώσετε τον εαυτό σας. Πρέπει να σώσουμε τους εαυτούς μας, γιατί ο χρόνος τρέχει και πρέπει να βρούμε έναν τρόπο για να ζήσουμε κι εμείς.
και στην καλή περίπτωση μπορεί κάποιος να βρει τη φώτιση και ένα δρόμο που θα τον εξηλαιώσει. Σε κάποιες περιπτώσεις είναι δύσκολο να ξεφύγει κάποιος και μπορεί να γίνει πολύ χειρότερο. Και έχω να πω ότι ψυχιατρικά είναι πολύ δύσκολο. Υπάρχουν άνθρωποι που βασανίζονται πραγματικά εγκλωβισμένοι και πνιγμένοι μέσα σε αυτούς τους ενεργειακούς ιστούς, όπου πέφτουν όλοι πάνω τους για να τους καταστρέψουν. Και να θυμάστε ότι αυτή η νάρκηση θα ικανοποιηθούν μόνο όταν θα πεθάνετε. Κάνουν τα πάντα λοιπόν για να σας τρελάνουν, για να αρρωστήσετε και για να πεθάνετε. Τώρα πώς ακούγεται αυτό? Είναι, είπαμε, υποσυνείδητο όλο αυτό. Αλλά θα λυπηθούν όταν θα δουν ότι θα τα καταφέρετε. Θα δείτε ότι δεν το αισθάνονται καλά αυτό μέσα τους. Τους ενοχλεί. Ιδίως αν κάνετε επιτυχίες. Δεν θα ακούσετε ποτέ μια καλή κουβέντα. Δεν θα ακούσετε ποτέ συγχαρητήρια, μπράβο. Και γενικά θα στραβώνουν όταν προχωράτε. Όταν τους νικήσατε. Καλούμαστε λοιπόν να νικήσουμε το κακό, γιατί πρέπει να καταλάβετε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι κατηλημμένοι από σατανικές οντότητες, κυριολεκτικά. Έχετε λοιπόν να κάνετε με τους δαίμονές τους, οι οποίοι κυβερνούν. Αν θέλετε να σας κερδίσουν και να σας νικήσουν οι δαίμονες των άλλων, τώρα ξέρετε τι συμβαίνει και πώς παίζεται αυτό το παιχνίδι. Θα πρέπει να βγούμε από αυτό το tennis court. Ό,τι και να συζητάτε με αυτούς, δεν ισχύει τίποτα, δεν ακούν τίποτα. Θέλουν απλά... δεν ξέρω τι θέλουν. Σημασία έχει να προσπαθείτε να κρατάτε την καρδιά σας καθαρή, τα σώματά σας, γιατί λερωνόμαστε από τις ενέργειες των άλλων, ιδίως τις επιθετικές. Σκεφτείτε κάποιος όλη μέρα να σκέφτεται εσάς και να σας βρίζει μέσα του. Είναι τραγικό. Και όμως συμβαίνει. Οπότε μπορείτε να είστε ένας καλός δούλος για μια μητέρα ή ένα πατέρα σαν αυτούς. Σκεφτείτε πόσα χρόνια θέλετε να το κάνετε αυτό. Αυτή θα είναι η πορεία. Δεν θα αλλάξει ποτέ κάτι. Τώρα λοιπόν, αν αυτοί οι γονείς στο κρεβάτι του πόνου ή στην ολοκλήρωση της ζωής τους πούν και μια καλή κουβέντα, θα είναι λίγο σπάνιο, ακόμα και πριν αφήσουν την τελευταία τους πνοή. Εσείς, εμείς και όλοι, το μόνο που έχουμε να κάνουμε σίγουρα είναι να συγχωρήσουμε άπαντες. Συγχωρούμε τα πάντα ούτως ή άλλως, γιατί αυτό κάνει πρώτη στα καλό σε εμάς. Ελευθερωνόμαστε λοιπόν, λέμε εμείς δεν παίζουμε άλλο. Ελευθερωνόμαστε από αυτό το νηστό, κόβουμε και προχωράμε. Γιατί όταν κάποιος έχει ένα τόσο μεγάλο πόλεμο στη ζωή του, σημαίνει ότι κάτι καλό έχει που αξίζει. Έτσι πάει. Αυτούς που έχει ο διάβολος, ας πούμε, δεν τους βάζει σε μεγάλες δοκιμασίες, γιατί τους έχει ήδη. Και γελάει, λέει, αυτούς τους έχω, τι να τους κάνω. Με υπηρετούν. Οπότε αυτούς που έχουν πάρει τον δρόμο για το φως και πέμπουν το φως του Θεού και μετουσιώνουν το περιβάλλον γύρω τους, αυτούς χτυπάει. Το θέμα είναι για πόσο καιρό θα γίνεται αυτό. Εξαρτάται λοιπόν από εμάς τι στάση θα τηρήσουμε. Είναι απόλυτα μοναχικός αυτός ο δρόμος και πάρα πολύ δύσκολος, ιδίως για ένα παιδί, όπου όλη του η οικογένεια το επικύθεται. Εγώ μπορώ να πω ότι ήταν πολύ δύσκολη η ζωή μου και τα χρόνια μου, σαν παιδάκι, έφηβη, και γενικά όταν υπάρχουν τέτοιες ενέργειες που δεν αλλάζουν ποτέ, ξέρεις ότι αυτό είναι. Σίγουρα αφήνει κατάλοιπα αυτή η διαδρομή. Σίγουρα θεραπεύουμε πράγματα μέσα από διάφορα συστήματα, αλλά κυρίως μέσα από την απελευθέρωση δια της συγχώρεσης. Αλλά όλοι θα δουλεύουμε πάντα κάποια θέματα μέσα. Το θέμα είναι ότι το μαύρο πρόβατο λοιπόν της οικογένειας, ο πρωτοπαπαίος φράγος, πρόβατο,
Τώρα δεν κολλάει, αλλά είναι δύο παρόμοιες ποιητικές έννοιες. Το μαύρο πρόβατο λοιπόν, αυτό το κακό παιδί, είναι το καλό παιδί. Είναι το καλό παιδί. Είναι το παιδί του Θεού. Αυτό που ήρθε να κάνει την αλλαγή και να τα αλλάξει όλα. Καλούμαστε λοιπόν εμείς να σπάσουμε αυτό το γλωβό και αυτό το επαναλαμβανόμενο μοτίβο, να σπάσουμε αυτό το κάρμα, να το διαλύσουμε, να το καθαρίσουμε μέσα από την αλλαγή τη δική μας, τη διαφορετική στάση ζωής. Εμείς λοιπόν ήρθαμε για να σταματήσουμε αυτό τον άρρωστο δρόμο της οικογένειας. Ήρθαμε να θεραπεύσουμε τα γενεαλογικά μας δέντρα με το να θυσιαστούμε μεν, αλλά όχι για πάντα. Ο Χριστός μας δίδαξε το λόγο και σκοπό της θυσίας του, αλλά δεν επέμενε ποτέ στο να συνεχίσουμε να θυσιαζόμαστε. Μας έδειξε την Ανάσταση. Μετά τη θυσία υπάρχει Ανάσταση. Δεν υπάρχει διαρκής θυσία. Από τη στιγμή που ξέρεις το σενάριο, δεν δικαιολογείται να παραμένεις στην αμψημερία. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει ένα τεράστιο παράπονο και είναι δύσκολο να βγεις μέσα από το εσωτερικό παράπονο και το γεγονός ότι νιώθεις μόνος, μόνη μέσα σε αυτό και την αυτολύπηση. Όμως θα πρέπει να βγούμε από την αυτολύπηση, γιατί όταν δεν αγαπάμε τον εαυτό μας, δεν μας αγαπούν και οι άλλοι. Θα πείτε, δεν ξέρω αν θα πείτε η αγάπη, άλλη μόνο. Η αγάπη είναι χρήση. Η αναφορά αγάπη είναι του Θεού. Αλλά λέμε σε γενικές γραμμές ότι πώς λειτουργεί ο μαγνήτης σου. Έτσι λοιπόν αυτά τα παιδιά, αυτές οι οικογένειες γίνονται πολύ ανεξάρτητα και μπορεί να τα καταφέρουν. Αλλά έλκουν πάλι νάρκισσους. Εδώ σας θέλω τώρα. Αν δεν γίνουν και οι ίδιοι. Σημασία έχει αν γίνεις νάρκισσος, ενώ δεν το έχεις. Μπορεί να γίνεις για ένα διάστημα για να βγάλεις τα σπασμένα και τα αποθυμένα σου. Έτσι λοιπόν κι εγώ, μέσα από τις τέχνες και τα γράμματα, εκεί που ήμουν ένα πολύ ντροπαλό παιδί, ξαφνικά έκανα μια έκρηξη και βγήκα μπροστά στη σκηνή και ξέσπασε το εγώ μου για να ξεσορροπήσει. Εφόσον όμως μετά δεν είχα τη διάθεση για υπερέκφραση, μαζεύτηκα. Και μπορώ να πω ότι δεν έχω μεγάλη διάθεση για την κάμερα, αλλά πρέπει να γίνει. Γιατί αυτό ήρθα να κάνω. Ξέρω ότι βοηθάνε πάρα πολύ αυτά που έχω να προσφέρω και με περιμένουν πολύ. Οπότε ήρθε η εποχή για τον επόμενο κύκλο διδασκαλιών. Το θέμα είναι λοιπόν να ισορροπήσουμε το εγώ και την ψυχή, να πνευματοποιήσουμε την ύλη μέσα από έναν όμορφο δρόμο, να επιλέξουμε τι δεν θέλουμε πια και να το ξεκαθαρίσουμε αυτό μέσα μας και στη ζωή μας. Αν έχουμε βρεθεί με τοξικούς ανθρώπους που πολύ εύκολα μπορούν να χρησιμοποιήσουν ανθρώπους που έχουν τέτοια βιώματα, οι οποίοι απομυζούν, θα πρέπει να καθαρίσουμε αυτό το περιβάλλον πια, θα τους βγάλουμε από τη ζωή μας, χωρίς φόβο και πάθος, γιατί θα πρέπει να σώσουμε τον εαυτό μας. Όλοι έχουμε βρεθεί σε καταστάσεις όπου δεν μας εκπροσωπεί πλέον ο κύκλος μας, γιατί αλλάζουμε. Καταλαβαίνουμε ότι μας χρησιμοποιούν. Πολλοί μπορεί να το έχουν νιώσει αυτό, ακόμα και οι θύτες. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να έλξουμε, φτιάχνοντας το μαγνήτη μας, καλύτερες συναναστροφές εντάξεις, εφόσον είμαστε κανείς αξιοί, έχουμε κάποια χαρίσματα, θα πρέπει να έλξουμε ανθρώπους σαν εμάς. Και άρα δεν θα πρέπει να κάνουμε εκτόσεις. Το ωραίο είναι όταν καταλαβαίνουν πια οι θεραπεύονται ότι φυσικά και δεν κάνουν εκτόσεις και δεν μπαίνουν σε παγίδες, γιατί πολλές φορές όταν καλυτερεύουν τα πράγματα, το σύμπαν ή η άλλη πλευρά, όπως θέλετε πάρτε το, στέλνει κάποια τεστ που μπορεί να φαίνονται όμορφα, αλλά δεν είναι. Στην πραγματικότητα θέλουν να σε γυρίσουν πίσω. Να σε κλέψουν τα λίγα. Άρα θέλει προσοχή. Δεν είναι κακό λοιπόν να μένουμε μόνοι μας, μετά από σχέσεις, να καθαρίζουμε, να εξαγνιζόμαστε, να βρίσκουμε ξανά το κέντρο μας, τον εαυτό μας.
Είναι πολύ δύσκολη η εποχή. Οι άνθρωποι πλέον διασπάζονται μέσα τους. Υπάρχει αίσθημα διαχωρισμού. Υπάρχει λοιπόν αίσθημα διαχωρισμού. Αυτό είναι το Matrix. Όμως είπαμε ότι πια ο κόσμος διαχωρίζεται. Και άρα και εμείς αποφασίζουμε ποιον Θεό θα ακολουθήσουμε και ποιον Θεό θα αγαπήσουμε και θα προσβεύουμε. Ήρθε η ώρα της επιλογής Θεού. Όλοι αυτοί λοιπόν που αγκάλιασαν το σκοτάδι και το στηρίζουν με πάθος, δικαίωμά τους είναι, εφόσον το επιλέγουν να το κάνουν. Είναι μια εποχή όπου πια σκοτεινές πράξεις πληρώνονται πολύ ακριβά. Όλα αυτά που έχουν σπείρει αυτοί οι άνθρωποι που δεν είχαν φιλότιμο και συμπόνια για τα παιδιά τους, ήρθαν η ώρα να θερήσουν τα έργα τους. Έκαναν, βλέπουμε ότι τους κάνουν και οι άλλοι. Όταν δεν δώσεις αγάπη σε αυτόν τον κόσμο, ο κόσμος δεν πρόκειται να σε αγαπήσει. Δεν πρόκειται να σου δώσει τίποτα πίσω. Εφόσον δεν αγαπούν τον κόσμο και τους ανθρώπους, πάβει λοιπόν αυτή η περίοδος χάριτος, όπου χρησιμοποιούν τους πάντες και έρχεται η εποχή της πληρωμής. Βλέπουμε να απομονώνονται, τα ψέματα τελειώνουν, πολλοί πληρώνουν, βλέπουμε τις ζωές τους, την υγεία, θέματα σοβαρά, γιατί δεν μπορούμε να είμαστε άδικοι απέναντι στα μέλη της οικογένειας μας και να θέλουμε να μας πηγαίνει καλά η ζωή μας. Αυτό δεν γίνεται. Δυστυχώς βλέπω τρόπους να παριστάνουν τους χριστιανούς και μάλιστα τους μεγαλοσταυρίτες, αλλά τους συμβαίνουν πολύ άσχημα πράγματα. Αλλά δεν μπορώ να επέμβω και να τους πω ότι ξέρεις, η αδικία δεν συμβαδίζει με αυτό. Δεν μπορεί να είσαι άδικος και να θέλεις να σου καλυτερεύσουν τα πράγματα στη ζωή σου ή δοκιμασίες σου να μαλακώσουν. Γίνονται δυσκολότερες. Βλέπεις ότι τους προδίδουν δικοί τους άνθρωποι ή στους οποίους πίστεψαν όταν κάποτε τους έκαναν συμμάχους για να πολεμήσουν τους καλούς, για παράδειγμα. Βλέπουμε παιδιά που θεραπεύτηκαν να έχουν απόσταση από την οικογένειά τους και καλά κάνουν. Δεν γίνεται αλλιώς. Εννοείται ότι δεν θα αφήσουν τους γονείς. Οι αρχαίοι Έλληνες φρόντιζαν τους γονείς τους μέχρι τέλους, όποιοι και αν ήταν αυτοί. Απλά θα πρέπει να υπάρχει ένα μέτρο στο δώσε, φέρε και θέλε. Είναι ο μόνος τρόπος για να κλέψουν ενέργεια αυτοί που δεν έχουν χαρίσματα με το να κλέβονται. Έτσι κλέβουν εξαναγκαστική ενέργεια από τα παιδιά τους. Με το να δημιουργούν επίσης ασθένειες. Όμως εμείς θα πρέπει μέσα σε αυτή τη διαδρομή να κλέψουμε, κάνοντας ό,τι καλύτερο μπορούμε για τον εαυτό μας, για τους άλλους. Ήρθαμε εδώ για να προσφέρουμε. Ο πληγωμένος θεραπευτής είναι αυτός που έχει προσφέρει τα περισσότερα στον κόσμο. Το θέμα είναι ότι όχι πια χωρίς διάκριση, αλλά το να κάνεις κάτι όμορφο και να σταθείς και βρεθείς είναι κάτι πολύ ωραίο. Και να ξέρετε ότι ό,τι καλό και αν κάνετε, όσο και να αγαπήσατε αυτούς που δεν σας αγάπησαν, το σύμπαν το αγκαλιάζει, το παίρνει αυτή την ενέργεια, τίποτα δεν πάει χαμένο στο σύμπαν και ό,τι καλό έχετε προσφέρει, επιστρέφετε σε εσάς, μεγεθυμένο και πολλαπλασιασμένο. Η ζωή δικαιώνει, να ξέρετε, αρκεί να είστε δικαιοί κι εσείς. Όταν σας αδικεί όλο το σύμπαν, το δικό τους, το μετρηξικό εννοώντας, όταν νιώθετε ότι έχει πέσει ο ουρανός στο κεφάλι σας, κρατάτε τη σύνδεση με την καρδιά σας, ακόμα και αν είναι μαύρη από τη θλίψη, ξέρετε ότι κάτι σας συνδέει με τον Θεό, με τον ανώτερο εαυτό σας, με τους αγγέλους σας, τους οδηγούς σας, απλά σας παρακολουθούν, ποτέ δεν σας άφησαν, ποτέ δεν είμαστε μόνοι μας. Όμως αυτά είναι τα μαθήματα που προεπιλέξαμε ως ψυχές, με σκοπό όμως να προωθούμε, όχι να μείνουμε σε αυτά και δεν επιτρέπεται να επιτρέψουμε να μας καταστρέψουμε. Αυτοί οι οποίοι έχουν επιλέξει το σκοτάδι ως κατηλημένοι και ουσιαστικά βλέπετε ότι μιλάμε με δαίμονες, δεν μιλάμε με ανθρώπους. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε μια μορφή κατάληψης από ένα μικρό δαιμονίσκο,
όταν λέμε εννοώντας τα μικρά πάθη, άλλος τρώει περισσότερο, άλλος καπνίζει. Αυτά είναι τα πρώτα. Όλοι κάτι έχουμε. Έως κάτι πολύ δυσκολότερο, που είναι τα μεγάλα πάθη. Να ξέρετε ότι κάθε αρνητική πράξη, τηλεφωνική και έκρηξη και επίθεση είναι μια κραυγή απελπισίας για αγάπη. Απλά δεν μπορείς να δώσεις αγάπη σε κάποιον που δεν ξέρει τι είναι. Θα σε φάει. Γι' αυτό σας λέω, μην νιώθετε ενοχές. Όταν θα πλησιάσετε θα σας δαγκώσουν. Θα σας θεωρήσουν τροτούς. Γιατί σκέφτονται μόνο με την προσωπικότητα και το νοητικό. Ποτέ με την καρδιά. Μια μαύρη καρδιά δεν μπορεί να δει. Οι αναλαμπές μπορεί να υπάρχουν, αλλά είναι τα παράθυρα που ξαναμπαίνει η ψυχή στο σώμα. Βλέπετε ξαφνικά ότι για 6 μήνες γνωρίζετε για πρώτη φορά τη μητέρα σας μετά από πάρα πολλά χρόνια. Μπήκε η ψυχή ξανά στο σώμα. Παραμέρισαν οι δαίμονες και λες θέλω να το ζήσω αυτό. Αυτό να θυμάστε, ότι κάποιες αναλαμπές ήταν αυτές οι ευκαιρίες για να γνωρίσετε την ψυχή η οποία είχε αυτό το συμβόλαιο. Να παίξει ένα ρόλο για να εξελιχθείτε εσείς. Όλες οι δοκιμασίες σκοπό έχουν να μας αφηνήσουν πνευματικά για να εξελιχθούμε. Άρα είναι ευλογίες. Θέλω να είστε δυνατοί, μην αφήνετε όλα αυτά να σας ισοπεδώσουν. Η κοινωνία, ο κόσμος, το Matrix, είναι οδοστρωτήρες αν τους το επιτρέψουμε. Αν έχετε ένα όραμα, ξέρετε ότι μέσα σας έχετε μια σύνδεση με το Θείο, με το σύμπαν, με τα πάντα, από παιδιά, τότε ακολουθήστε και θα δείτε ότι θα βγείτε στο ξέφατο κάποια στιγμή. Δεν ξέρω πόσα άλλα πράγματα θα έπρεπε να πω και δεν τα είπα εδώ, γιατί τα θέματα είναι ανεξάντλητα, αλλά σκέφτηκα ότι κάθε σεμινάριο θα έχει ένα κύκλο και θα είναι αυτό που είναι. Δεν θέλω να σκεφτώ, δεν είπα αυτό, εκείνο ή το άλλο. Θέλω περισσότερο να σας δείξω εικόνες σήμερα. Θέλω να έχετε πίστη στον εαυτό σας. Είμαι εδώ για τους ομοιοκράτες μικρούς φίλους. Ξέρω ότι είμαστε πολλοί. Μην νιώθετε μόνοι. Και εγώ ήμουν ένα μοναχικό, πολύ μοναχικό παιδί. Μέχρι και τώρα είμαι μοναχική, μ' αρέσει. Ακόμα και μέσα στις σχέσεις που είμαι εγώ. Έχω το δικό μου σύμπαν, χρόνο, χώρο. Γιατί ήμουν έτσι μέσα καλά. Υπάρχει η μοναχικότητα και η μοναξιά. Η μοναχικότητα είναι μια επιλεκτική κατάσταση, η οποία είναι για αυτούς που ξέρουν ότι τρέφονται και επαναφυγραμμίζονται μέσα από αυτό το σύμπαν. Και έτσι λοιπόν τα μαύρα πρόβατα μπορεί να είναι αυτοί οι μοναχικοί που έχουν μάθει πια και είναι δυνατοί και μπορούν να ζουν και χωρίς τους ανθρώπους. Αυτό βέβαια επίσης δεν τους το συγχωρούν, ότι δεν έχετε ανάγκη κανένα. Ναι, θέλουμε απλά υγιείς σχέσεις. Έτσι λοιπόν εστιάστε στα ταλέντα σας και σε αυτό που αγαπάτε πάρα πολύ να κάνετε και τότε θυμηθείτε με ότι μόνο έτσι θα ξεφύγετε κι εσείς παιδιά από αυτά τα τοξικά δαιμονικά περιβάλλοντα εδώ στον πλανήτη της διαδικότητας, της δυτότητας. Ήρθαμε για να δοκιμαστούμε προς το πώς θα ανακαλύψουμε ήδη το εσωτερικό μας θεϊκό αθάνατο φως της ψυχής μας και θα ανεχθούμε πάλι με το λύμφο και το πάνω. Αυτός ο θείος έρωτας δεν περιγράφεται. Αυτή η αγάπη με την ψυχή, τον ανώτερο εαυτό, τους αγγέλους μας, το όλον, τους αγαπημένους μας, άλλος αγαπά τη σύνδεση με το Χριστό, τους Αγίους του, όπου θέλετε. Αυτή η αγάπη είναι ο μεγαλύτερος έρωτας όλων. Είναι... Όλα τα τραγούδια που ακούω τα αφιερώνω στο Θεό. Να θυμόσαστε ότι η ψυχή μας είναι θεϊκή και ότι θα πρέπει να τιμάμε και να φροντίζουμε τον εαυτό μας όπως θέλουμε να φροντίσουμε να δώσουμε αγάπη σε κάποιους. Με τον ίδιο τρόπο καλούμαστε από τον δημιουργό μας να αγαπήσουμε εμάς, γιατί και μέσα σε εμάς ενικεί το πνεύμα του Θεού, το Θείο. Άρα θα πρέπει να μας τιμάμε, να μας αγαπάμε με τον σωστό τρόπο και όχι εγωιστικά και εγωικά και ποτέ εις βάρος άλλων. Άρα αυτή η αγάπη που δίνουμε στον εαυτό μας είναι την ίδια ώρα η αγάπη που δίνουμε στο Θεό, στο σύμπαν και στα πάντα. Και ένα άλλο πολύ ωραίο που έχω να προτείνω σε εσάς που νιώθετε μόνοι και δοκιμαζόσαστε σε περιβάλλοντα χωρίς αγάπη
Είναι μέσα της προσφοράς, ότι μπορείτε να νιώσετε πάρα πολύ ωραία και θεωρηθείτε στην προσφορά. Άλλοι φροντίζουν ζώα, άλλοι τη φύση. Εγώ τα έκανα όλα. Έκανα καθαριότητα, βάζα χτες. Έκανα την ημέρα καθαριότητα στο 2014 με συλλόγους, ομάδες, με το Δήμο Βόλου. Καθαρίσαμε όλη την περιοχή των σκαφιών αλικών. Με βίτες, με σκάφη, με παραπέντε, με αλεξιπτωτιστές, με τα πάντα. Γενικά φροντίζουμε ζώα, φροντίζουμε ηλικιωμένους, ό,τι καλύτερο μπορούμε να προσφέρουμε. Και αυτό είναι πολύ θεραπευτικό και για μας. Άρα, προσφέροντας και στον εαυτό μας και στους άλλους, και στον εαυτό μας και στους άλλους, τότε θα εξηλαιωθούμε κι εμείς και θα θεραπευτούμε πιο γρήγορα. Υπάρχουν τόσα άλλα. Θα μπορούσατε να δείτε στα βιβλία μου στη συνέχεια, γιατί όντως αναλύονται τα πάντα εκεί. Αν θέλετε μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι μου στην description σου. Τώρα θα δώσω έμφαση σε αυτό, άρα για να προχωρήσει θα πρέπει να στηρίξετε από εσάς. Οπότε μπορείτε να κάνετε αν θέλετε εγγραφή, like, σχόλια, ό,τι θέλετε. Αυτό θα δώσει μεγαλύτερη όθηση και σε μένα για να συνεχίσω να πω την αλήθεια, γιατί να σας πω την αλήθεια ότι μου άρεσε πάρα πολύ που για ένα διάστημα δεν έκανα βίντεο και ξέρετε όλη αυτή τη γνώση με αυτό το θείο και το υπέροχο θες να το πάρεις και να εξαφανιστείς. Αυτό είναι το πρώτο αίσθημα, αλλά λέω πρέπει να δώσω πράγματα. Μου άρεσε πολύ που έμεινα πίσω στα παρασκήνια για να κάνω δικά μου πράγματα, να χαρώ τους ανθρώπους, να κόψω λίγο ταχύτητα, γιατί νομίζω ότι εδραιώθηκε έτσι κι αλλιώς αυτό που ήθελα να κάνω. Θέλω να ζήσω κι εγώ τη ζωή, γιατί ζήσα 12 χρόνια τον ανθρώπινο εαυτό μου και αυτό επίσης είχε ένα κόστος και είναι τα δικά μου μαθήματα αυτά. Η γνώση είναι εμπειρία και είναι διόραση. Ό,τι ακούτε από εμένα είναι αβίωμα, η γνώση μου είναι αβίωμα, για όποιο επίπεδο και να σας μιλάω. Κάποτε ήμουν εισηγήτρια και τώρα λέω είμαι δάσκαλος. Μία δάσκαλος. Μία διδασκάλισσα. Όπως θέλετε. Και να κρατηθούν λοιπόν τα χαρίσματά μας ενεργά, πρέπει να έχουμε ταπεινοφροσύνη και δεν θα ήθελα ποτέ κανείς να σκεφτεί ότι μιλάω με αλαζονία. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κάθε σεμινάριο, κάθε βίντεο, οτιδήποτε κάνω έχει να κάνει μόνο μέσα ο σύνδεσης με τον ανώτερο εαυτό μου, την ψυχή μου και το όλον φως και τους πνευματικούς διδασκάλους. Δεν μπορώ να κάνω σεμινάριο με τον αθλητικό, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Άρα ό,τι κάνω είναι κατάθεση ψυχής. Αυτά τα βίντεο για μένα είναι μια κατάθεση ψυχής. Η προσφορά μου για εσάς ή για όσους θα χρειάζονται θα είναι εκεί. Θα πατάνε ένα κουμπί και θα εμφανίζονται. Θέλω να νιώσετε την αγάπη μου, τα βιβλία μου είναι ζωντανά, ολοζώντανα. Βάλτε το αριστερό σας χέρι πάνω στο θηρεό όσοι αντέχετε και όσοι γνωρίζετε για αυτά, γιατί ο θηρεός του εξωφύλλου είναι πύλη. Δεν ανοίγει για όλους, αλλά αν σας διάλεξε και σας κάλεσε, βάλτε το αριστερό σας χέρι πάνω στο βιβλίο να δείτε την ενέργεια και μπείτε μέσα. Είμαστε την ίδια ώρα μαζί. Την ώρα που έγραφα και διαβάζετε, είμαστε μαζί στο κουβαντικό αέναο τώρα. Και στα βίντεο που βλέπετε, αυτή τη στιγμή είμαστε όντως μαζί και κοιτιόμαστε και μιλάμε. Αυτό είναι το συγκλονιστικό. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Θα δείτε κάποια άλλα βίντεο ή θα διαβάσετε για το κουβαντικό τρόπο ζωής και το γραμμικό που ανέβασα πρόσφατα. Για να δούμε λοιπόν τι θα ακολουθήσει σήμερα. Θέλω να σας δείξω στη διαδρομή, στην επιστροφή για το Βόλο, εδώ στο Πήλιο που βρισκόμαστε. Σαν χτες, 14 Δεκάτου, κάποτε είχαμε ένα ατύχημα εδώ στο Πήλιο. Πέσαμε λοιπόν με το λεωφορείο στο γκρεμό.
ζήσαμε, αλλά κάποιοι δεν έζησαν. Εγώ όταν συνήλθα από την πτώση και βγήκα, δεν ξέρω, μου λένε άλλοι τι έγινε. Πήρα στην αγκαλιά μου τον οδηγό για να το σώσω, τον μιλούσα, τον αγκάλιασα, με τραβούσαν, εγώ δεν τον άφηνα. Ούτως ή άλλως τελείωνε ο άνθρωπος. Τότε, επειδή είμαι εισερχόμενη ψυχή στα ανά 9 χρόνια, να το πω αλλιώς, κλείνει ένας κύκλος και ήταν το κλείσιμο της εννοιαετίας και αυτή μιας άλλης, όπου ανά 9 χρόνια, εγώ ως εισερχόμενη λοιπόν, έμπαινα όλο και καλύτερα μέσα στο φυσικό μου σώμα. Αυτά θα δούμε και σε άλλο βίντεο, αλλά και στα βιβλία μου υπάρχουν. Να σας πω ότι τότε μπήκα για τα καλά μου στο σώμα μου, έγινε αλλαγή ψυχής λίγο πιο δυνατά, αλλά θέλω να σας πω το δίδαγμα που γράφω και στην κοσμική μοίηση στο εισαγωγικό μέρος. Πάντα ζούσα τη ζωή σαν να ήταν η τελευταία μου στιγμή, η τελευταία μου μέρα, τόσο έντονα και με αγάπη, και όταν έγινε αυτό το ατύχημα δεν άλλαξα κάτι, γιατί ήμουν ήδη σε αυτό το δρόμο. Πολλοί άνθρωποι ασθενούν ή παθαίνουν κάτι σοβαρό και τότε θυμούνται ξαφνικά να ζήσουν, και αυτός είναι ο σκοπός άλλωστε. Πολλά ατυχήματα και ασθένειες έχουν αυτό το λόγο, ότι ο ανώτερος αυτός τα δίνει ή τα προκαλούν κάποιοι γιατί τρέχουν πιο γρήγορα από τη συγχρονικότητα, και εκεί τρώμε τα μούτρα μας και λέει σταμάτα, σου λέει η ζωή. Σου πάρει στην απόδειξη, λέει κόψε ταχύτητα. Αυτό το ατύχημα είχε άλλους λόγους. Κάποιοι έπρεπε να φύγουν μέσα από αυτή την πύλη τους άλλους. Και θέλω να πω ότι συνέχισα να μπαίνω σε λεωφορεία και μέχρι την επόμενη μέρα πήγα σε λεωφορείο και πήγα να δω τον μαθητή μου. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε ζήσει φρίκες μεγάλες και αντέξαμε. Θέλω να πω ότι για να αντέξουμε λοιπόν τις εμπειρίες μας σε αυτόν τον κόσμο πρέπει να έχουμε πολύ ισχυρό πνεύμα. Οπότε κρατήστε αυτό το πνεύμα ζωντανό, και αυτό έχει να κάνει με τη δύναμη της ψυχής σας. Αυτή τη δύναμη αντλούμε για να έχουμε έντονο και μεγάλο πνεύμα, το οποίο αντέχει την τρέλα. Είναι όντως συγκλονιστικά όλα αυτά. Την επιστροφή θα πάρω κάποια πλάνα από εκεί. Έχω να πω πάρα πολλά σχετικά, γι' αυτό σας λέω. Είναι δώρο αυτή η ζωή που ζούμε. Πρέπει να έχουμε ευγνωμοσύνη, ακόμη και στις πιο δύσκολες στιγμές μας, να λέμε ευχαριστώ Θεέ μου. Ξέρω ότι για κάποιο λόγο συμβαίνουν όλα. Είναι για το ανώτερο καλό μου. Και θα δείτε ότι θα ανοίξει. Θα ανοίξει, θα βγούμε σε ξέφωτο κάποια στιγμή, όταν είμαστε δίκαιοι, πραγματικά, άρετοι, καλοί, και στοχεύουμε στο καλό, πάμε με καλή πρόθεση και δεν κοροϊδεύουμε τους ανθρώπους γύρω μας. Το δικό μου μότο είναι ότι εγώ δεν κοροϊδεύω τους ανθρώπους. Και αυτό φυσικά δεν αντέχεται όταν είμαστε αληθινοί, αυθεντικοί και ο εαυτός μας. Σημαίνει ότι μπορεί να είναι λίγο βαρετό κάποιος να είναι κανονικός και να μην παίζει θέατρα, ρόλους, ιδρυγές. Αυτά δεν τα χρειαζόμαστε. Άρα χρειάζονται ίδρυγες και κυρίως μια ναρκισσιστική οικογένεια μπορούν να πλακωθούν μόνοι τους. Να τους αφήσουμε στα δικά τους. Αν μείνει κανείς, γιατί στο τέλος πλακώνονται και μεταξύ τους και καθένας είναι μόνος. Εμείς όμως έχουμε αγάπη. Έχουμε φίλους, έχουμε τις καινούργιες οικογένειες, τους πνευματικούς αδελφούς που συναντιόμαστε ξανά. Αυτό έχουμε. Βρίσκουμε την πραγματική μας οικογένεια στην πορεία. Και αυτό έχει σημασία, να μην απελπίζεστε, όλα θα πάνε καλά, θα το δείτε. Αν είστε δικοί, καθαροί, πηγαίνετε αληθινά, με καθαρή πρόθεση, προσφέρετε μέσα από την καρδιά σας, απλά με διάκριση. Δεν χρειάζεται να προσφέρουμε σε φίδια. Είδατε την ιστορία με το φίδι, το έβαλε, λέει, στον κόρφο του το χειμώνα να ζεσταθεί, και όταν ζεστάθηκε και έγινε καλά το φίδι τον δάγκωσε. Δεν χρειάζεται να συναναστρεφόμαστε με αυτούς που έχουν άλλο κώδικα. Καταλάβατε, δεν δίνουμε τα διαμάντια στα γουρούδια, τα μαργαριτάρια που υπόστος. Δεν χρειάζεται.
Οπότε μεταφράστε το εσείς ανάλογα.